Κοιτάξτε, όντως οι προϋπολογισμοί του Δήμου τα τελευταία χρόνια διέπονται από αυστηρή λιτότητα, δεδομένου ότι με την αλλαγή του Καλλικράτη από 1η Πρώτου του 2011 προϋπολογίζεις όχι βάσει το τι εσύ θέλεις να προϋπολογίσεις, αλλά το τι έχεις εισπράξει την προηγούμενη χρονιά. Και στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή, το διάστημα που τα 3 χρόνια που κάναμε προϋπολογισμό, όντως δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ για να φτιάξουμε έναν προϋπολογισμό ο οποίος να μπορεί να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις των δημοτών και στις ανάγκες λειτουργίας του Δήμου. Πέρσι ιδιαίτερα ο προϋπολογισμός που καταρτήσαμε ήταν πάρα πολύ δύσκολος, λαμβάνοντας υπόψη πάρα πολλές συγκυρίες και τη μεταβατική περίοδο, όπως είπα, και την εφαρμογή του καινούργιου νόμου. Φέτο διαπιστώνω ότι η κατάσταση όντως είναι πιο ζωφερή. Ο προϋπολογισμός ο φετινός μπορεί να χαρακτηριστεί προϋπολογισμός των περικοπών. Κατά γενική ομολογία συντάχθηκε ένας προϋπολογισμός όπως ακριβώς ήταν ο περσινός, αλλά με περικοπές. Και όταν πέρσι λέγαμε ότι ο προϋπολογισμός όντως έχει προβλήματα, διότι δεν καλύπτει αυτά που θέλαμε να καλύψουμε, έρχεται ο φετινός, βγαίνει μια φωτοτυπία με περικοπές στις τάξεις του 30 και 40%. Περικοπές στα καύσιμα, περικοπές στη μισθοδοσία, περικοπές στα ασφαλιστικά ταμεία των εργαζομένων, περικοπές στα δικαστικά, περικοπές στον φωτισμό των σχολείων, περικοπές στα αθλητικά και πολιτιστικά σωματεία, στα επιδόματα για τους άπορους, στους εργάτες καθαριότητας, περικοπές στα νομικά πρόσωπα και που δεν έχει περικοπές. Πιστεύω ότι με αυτή τη λογική των περικοπών ο προϋπολογισμός δεν θα μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες του Δήμου πέραν του εξαμήνου. Επισημαίνω όμως ότι σε κάποια πράγματα τουλάχιστον θα έπρεπε για λόγους ευθυξίας και για λόγους κοινωνικής πρόνοιας, κοινωνικής μέριμνας, να μην υπήρχαν περικοπές. Δηλαδή, κάνετε περικοπή στα επιδόματα των απόρων. Όταν γνωρίζετε ότι υπάρχουν περίπου 500 με 600 άτομα που έρχονται κάθε μέρα εδώ στο Δημαρχείο και κλιπαρούν εφάπαξ να πάρουν ένα επίδομα 250 ευρώ με τις φορολογικές τους δηλώσεις και με τις κάρτες ανεργίας τους, έχετε βάλει μόνο 10.000 ευρώ. Αν τι άλλο αυτό από το πράγμα είναι ανάλογο. Θα πρέπει να τροποποιηθεί και να μπουν παραπάνω χρήματα. Για τον γιατρό εργασίας, για τους 380 υπαλλήλους του Δήμου, έχετε βάλει πίστοση 3.000. Ποιος γιατρός εργασίας όλο τον χρόνο θα δεχτεί να είναι γιατρός των εργαζομένων του Δήμου με 3.000 ευρώ. Η πρόταση της υπηρεσίας μαζί με το προσωπικό ασφαλείας ήταν 26. Για την εξοικονόμηση χρημάτων, στα πλαίσια και στους στόχους που είχαμε βάλει από πέρσι, γιατί πέρσι ξεκίνησε η λειτουργία του ΧΙΤΑ, έπρεπε άμεσα να προωθηθούν οι διαδικασίες για να γίνει ο χώρος, ο καινούργιος σταθμός μεταφόρτωσης. Αυτή την καθυστέρηση που είχαμε λόγω των προβλημάτων στον Κοφινά. Εκεί πρέπει να βγουν περισσότερα χρήματα και να γίνει ο σταθμός μεταφόρτωσης άμεσα σήμερα. Όπως έγινε ο σταθμός μεταφόρτωσης στα Καρδάμιλα, όπως έχει δημοκρατηθεί ο σταθμός μεταφόρτωσης στη Βολισσό. Με τα λύπης μου διαπιστώνω ότι δεν γνωρίζατε ούτε καν ότι στη Βολισσό και στα Καρδάμιλα υπάρχουν χώροι αποθήκευσης καυσίμων, τεπόσιτα, που πάει ο προμηθευτής που παίρνει το έργο μετά από δημοπρασία και γεμίσει τις δεξαμενές καυσίμων εκεί για να μπορεί να εξυπηρετούνται τα βιτιοφόρα. Όχι, μην μου λες όχι, αφού λοιπόν, τις δεξαμενές. Σε τελική ανάλυση, εμείς σαν συνδυασμός δεν μπορούμε να ψηφίσουμε έναν προϋπολογισμό των περικοπών. Έναν προϋπολογισμό που δεν έχει όχι καν αναπτυξιακό χαρακτήρα, αλλά δεν μπορεί να καλύψει στοιχειωδώς κάποιες δράσεις του Δήμου. Έναν ανάρνητο προϋπολογισμό που δεν δίνει καθόλου προτεραιότητα στα προβλήματα της κοινωνίας, περικόπτοντας ακόμα και τα λίγα χρήματα που υπήρχαν πέρσι για τους άπορους δημότες μας.